Ευχόμαστε να περάσετε μια όμορφη μέρα, να χορέψετε, να πιείτε. Αν αδειάσετε τα μπουκάλια σας έχει γεμάτα, μπορείτε να πάτε να πάρετε ξανά. Καλή σας διασκέδαση. Θα θέλαμε όμως και ένα χαιρετισμό από τον κύριο Δήμαρχο, από την κυρία Αντιδήμαρχο και από τον πρόεδρο της τοπικής κοινότητας. Σε μια εποχή που όλοι ξέρουμε πως ζούμε, η προσπάθεια, ο εθελοντισμός και η τόνωση της τοπικής ζωής είναι το πιο σημαντικό. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και καλό γλέντι. Με πολύ αγάπη να στηρίζετε το χωριό σας, αλλά κυρίως να μας δίνετε όρεξη και εμάς, αν μπορούμε να βοηθήσουμε λιγάκι και σαφώς να συμμετέχουμε σήμερα εδώ και να περάσουμε όλοι καλά. Να είστε όλοι καλά για του χρόνου. Επειδή τώρα η ώρα έχει περάσει και μας περιμένουν και άλλες εκπλήξεις και τα λόγια θα είναι περιττά, να ευχηθώ σε όλους καλή διασκέδαση και να περάσουμε όλοι καλά. Μια από τις μεγαλύτερες απολαύσεις και από τις καλύτερες παρέες του χειμώνα, το τσίπουρο. Πιείτε λοιπόν όσο μπορείτε, γιατί αύριο δεν θα βρείτε. Τρώγαμε φέρες στον τυχμένα του καζανιού για να μπορέσουν τα στέλφυνα. Στη συνέχεια γεμίζουμε το καζάνι με στέμφυλλα. Θα δώσουμε εμείς. Έλα από εδώ. Κοιτάζουμε πάντα τα στέμφυλλα, να είναι ζουμερά, να μην είναι στεγνά και κολλήσουμε μέσα στο καζάνι. Αν έχουμε κρασί είναι καλύτερα, αλλιώς συμπληρώνουμε λίγο νερό. Έπειτα πρέπει να κλείσουμε το καζάνι και να το σφραγίσουμε. Τοποθετούμε κάποιο βάρος πάνω στο καζάνι, στο καπάκι από το καζάνι, γιατί από το βρασμό δημιουργείται ραδασμός. Στη συνέχεια χρήσουμε το καζάνι με το καπάκι, να είναι ένα ειδικό χώμα που βγαίνει εδώ στην περιοχή μας. Και το μασούρι επάνω με την κοπάνα, την ψύκτρα, για να μην παίρνει αέρα, έχουμε απώλεια. Βάζουμε φωτιά στο καζάνι, οπότε πρέπει να ανέβει στους 80 με 90 βαθμούς και όταν ξεκινήσει μέσα και υγροποιείται και αρχίσει να τρέχει λίγο, ρεγουλεύουμε τη φωτιά γύρω στους 70 βαθμούς και βγαίνει το απόσταγμα του πρώτου σταδίου. Αυτά είναι για το πρώτο καζάνι και η διαδικασία που θα σας δείξει ο συνάδελφος είναι το δεύτερο στάδιο της απόστασης. Δεύτερη απόσταση, η οποία την αποκαλούμε εδώ στην περιοχή το λαμπίκο. Αφού καθαρίσουμε λοιπόν το καζάνι μας από τα κατάλοιπα της πρώτης απόστασης, τα χώματα και τα λοιπά, βάζουμε τη σούμα, ό,τι βγάλαμε από την πρώτη απόσταση. Ρίχνουμε τα διάφορα αρωματικά, τα οποία θα δώσουν γεύση στο τσίπουρο. Αυτά είναι το αλάτι, το κρυθάρι, το καλαμπόκι, το κρεμμύδι, τη μαστίχα, την οποία μπορούμε ή να τη βάλουμε στο καζάνι μας μέσα ή στην απόλυξη του μασουριού, αυτού εδώ του μπουριού, θα την κρεμάσουμε μπροστά μέσα σε ένα τούλι και θα περνά από εκεί το υγρό, το οποίο θα ο ατμός που θα υγροποιηθεί και θα παίρνει από εκεί τη γεύση. Το κάρβουνο, το ψωμί, τα γαρίφαλα, μία κανέλα, ένα ξύλο κανέλας δηλαδή, ένα κλαδί από μέλεγο και έναν όριμο λωτό, όριμο όμως. Στη συνέχεια θα σφραγίσουμε το καζάνι μας. Χρίζουμε και το μασούρι, γιατί από εδώ θα έχουμε απώλειες. Με το ίδιο χώμα, το μελιτζανό χώμα. Το πρώτο υγρό που βγαίνει, περίπου είναι 1,5 λίτρο και το κρατάμε. Δεν το πίνουμε αυτό. Αυτό χρησιμοποιείται αποκλειστικά και μόνο
για φαρμακευτική χρήση. Ακριβώς. Μετά, το υπόλοιπο είναι το τσίπουρο. Στο τέλος καταλαβαίνουμε ότι η βράση τελειώνει εφόσον βγαίνει η γαλανή. Το υγρό δηλαδή αυτό που θα βγει έχει γαλανιάσει. Πάει να πει έσπασε ο γλυκάνισος και όλο τι βγαίνει είναι νερό. Οι παλιότεροι αποστακτές των περιοχών μας εδώ, στο καπάκι επάνω μέσα δηλαδή, το άνοιφαν και με μέλι για να πάρει και από εκεί και άλλες γεύσεις. Αυτή λοιπόν ήταν η διαδικασία που σας έδειξα εγώ του λαμπίκου, της δεύτερης απόσταξης, η οποία δίνει στο τσίπουρο την καθαρότητα και τη δύναμη που πρέπει για να το πιούμε. Κάτι ακόμα. Εφόσον βγει το τσίπουρο, το μετράμε. Υπάρχει ειδικό μέτρο, το οποίο βλέπουμε πόσους βαθμούς έχει και αναλόγως κατεβάζουμε τους βαθμούς που πρέπει για να μην μας χτυπάει και στο κεφάλι. Πώς τους κατεβάζεις? Με νερό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και εσάς και τον πρόεδρο του Συλλόγου.
Τράβαρε φωτογράφη και εσύ ένα. Βαθιά ρίξει το χέρι. Άστε εσύ αυτό. Πώς να μην πεταχτούν πάνω. Το 76. Ορίστε.